Καλησπέρα. Θα απαγγείλω ένα ποίημα της Ερυφίλης Πουλάκη από την ποιητική της συλλογή Ερωτική Παλμή. Το όνειρο και η ζωή. Το όνειρο και η ζωή πέρασαν μπροστά μας. Η ζωή έδιωχνε το όνειρο που είχαμε κοντά μας. Το όνειρο νίκησε. Ήταν τυχερό. Έζησε στην καρδιά μας. Έγινε δυνατό. Τότε η ζωή γέλασε. Το κοίταγε δειλά. «Πώς μπόρεσες», του είπε, «να ζεις τόσο ψηλά?» «Είναι δύσκολο να βγω μέσα από τη φαντασία. Δίνω φτερά. Χωρίς εμένα δεν μπορεί κανένας να προχωρήσει. Όνειρο, λέξη μαγική, θα με αναζητήσει». Τότε η ζωή πληγώθηκε από αυτή την ερμηνεία. Της έδωσε το όνειρο τόσο λίγη αξία. Σας ευχαριστώ πολύ. Ηλία Καψάλη.